καλωσορίζω στη σημερινή μας ανοιχτή ενημέρωση live. Όσοι το βλέπετε σε replay, καλώς ήρθατε κι εσείς. Αλλά ειδικά τα άτομα που το βλέπετε live αυτή τη στιγμή, είστε πάρα πολύ τυχερά, γιατί ίσως είστε στην δικιά μου θέση, ίσως και πάρα πολλών στην ομάδα μας. Προσωπικά, πριν από περίπου 1,5 χρόνο, όταν ήμασταν μετανάστες κάποια στιγμή, ψάχναμε έναν τρόπο να βγάλουμε 100% χρήματα online. Και μετά από πάρα πολλή εμπειρία που είχαμε στο MLM, απογοητεύσεις, καμπανεβάσματα, τελικά βρήκαμε έναν έξυπνο τρόπο, όπως θα δείξουμε με πολύ απλά παραδείγματα, βήμα-βήμα, να μπορούμε να εκμεταλλευόμαστε τις τεράστιες, χωρίς ταβάνι online αγορές του eBay, του Amazon και πάρα πολλά άλλα που κάποιος μαθαίνει συνέχεια μετά από εμπειρία. Ωραία, κάποιοι μου γράφετε ότι δεν ακούτε. Ωραία. Αν δεν ακούτε, μάλλον βλέπω έχω πάρει αρκετά OK, μάλλον πρέπει να σας γράψω να κάνετε refresh. Clear cookies, case, πώς τα λένε, restart browser και τα σχετικά. OK. Λοιπόν, έχω πάρει πολλά μηνύματα, πολλά σχόλια, είμαστε OK. Τέλεια. Οπότε μου σας καλωσορίζω. Απλά επειδή δεν ξέρω για ποιο λόγο είναι κάποιος σήμερα εδώ ή κάποια, μπορεί κάποιος να είναι απογοητευμένος από, αν είναι σε κάποια εταιρεία MLM, να είναι απογοητευμένος από τα ιντερνετικά παραμύθια που πουλάνε εκεί έξω για άμεσο πλουτισμό, να κάνεις share στο Facebook, να κάνεις blogging, οτιδήποτε άλλα πράγματα που δουλεύουν, σίγουρα δουλεύουν, αλλά για ποιους δουλεύουν? Για κάποιους. Θέλουν πολύ χρόνο, θέλουν εμπειρία, θέλουν skills, θέλουν training, ώρες ατελείωτες. Άλλοι μπορεί να έχουν βαρεθεί τα γνωστά, πάρε δώσε, γράψε 10-20% γνωστούς και φίλους σου, έλα να τους πάρουμε μαζί τηλέφωνο, τριωδικά, πάρτι, συναντήσεις με προϊόντα, δοκιμές κτλ. Όλα αυτά τα γνωστά που κυκλοφορούν εκεί έξω. Αλλά επειδή δεν ξέρω, όπως είπα, σε τι κοινό απευθύνομαι, ποιος το βλέπει αυτή τη στιγμή το βίντεο ή θα το δει στο μέλλον σε replay, μπορεί κάποιος εκεί έξω να ήδη ασχολείται ήδη με το ηλεκτρονικό εμπόριο, να έχει ένα site, είτε να έχει ένα κανονικό μαγαζί και να ψάχνει έναν τρόπο να αναπτύξει ένα online μαγαζί. Εδώ λοιπόν θα σας δείξω έναν πάρα πολύ απλό τρόπο, όσο πιο απλό εγώ προσωπικά το καταλαβαίνω από την εμπειρία μου και από την εκπαίδευση που έχω πάρει τους τελευταίους μήνες, πώς μπορεί κάποιος να πουλάει προϊόντα χωρίς να τα έχει στα χέρια του. Αυτή η διαδικασία πρακτικά λέγεται, μάλλον με ένα όνομα κυριολεκτικά, λέγεται product sourcing ή dropshipping. Πολύ απλά έχω εδώ πέρα μια φωτογραφία να το εξηγήσω. Λοιπόν, πολύ γρήγορα. Πάρα πολύ γρήγορα και θα δείξω ένα παράδειγμα ευθύς αμέσως. Πώς λειτουργεί το dropshipping ή product sourcing. Να πάρω το φανταχτερό μαρκαδωράκι μου. Εδώ πέρα θα σας δείξουμε ούτε ακριβά αμάξια, ούτε επιτυχίες, ούτε ταξίδια, ούτε χρήματα, αλλά έναν απλό τρόπο να μπορεί κάποιος ή κάποια με το τέλος ενημέρωσης να μπει στην ομάδα μας, να κάνει την ολιγόρη εκπαίδευση, τα βασικά πράγματα αν δεν ξέρει και άμεσα να βάλει 5, 10, 50, 100 προϊόντα και αύριο, μεθαύριο, μέσα στη εβδομάδα, μέσα στο μήνα να βγάλει τα πρώτα του χρήματα. Απλά και όμορφα. Λοιπόν, πολύ απλά, πώς λειτουργεί το product sourcing. Αν μπορώ να το πω με μία φράση, είναι πουλάμε ακριβά, αγοράζουμε φθηνά, κρατάμε τη διαφορά. Δεν έχουμε κάτι στην κατοχή μας. Δεν αγοράζουμε προϊόντα. Δεν κινδυνεύουμε, δεν ριψοκινδυνεύουμε τίποτα. Πρώτα πουλάμε, μετά αγοράζουμε τον πελάτη μας και κρατάμε διαφορά. Το dropshipping και product sourcing για κάποιους ίσως είναι ήδη γνωστό, ίσως το κοινό που μας ακούει, που με ακούει αυτή τη στιγμή, να το δουλεύει ήδη ερασιτεχνικά. Παρακαλώ για αυτούς τους ανθρώπους που ξέρουν γιατί μιλάω, την υπομονή τους για 2 λεπτάκια. Απλά θέλω οποιοδήποτε και οποιαδήποτε με το πέρασε αυτή την ενημέρωση να έχει καταλάβει ακριβώς με όλες τις λεπτομέρειες τα βασικά πράγματα τουλάχιστον, το βασικό κόνσεπτ πώς δουλεύουμε. Και θέλω με το τέλος της ενημέρωσης όλοι να έχουν απαντήσει σε 2 απλές ερωτήσεις. Πάρα πολύ απλές. Πρώτον, αυτό που θα σας δείξω είναι κάτι απλό? Και δεύτερη ερώτηση, είναι κάτι που ο καθένας που το βλέπει αυτή τη στιγμή μπορεί να το κάνει? Έχει λοιπόν ο πελάτης και προσγειώνεται στη σελίδα του eBay. Είτε μπαίνει από το Facebook που διαφημίζει το eBay, είτε μπαίνει από το Google που εκεί διαφημίζει το eBay, είτε μπαίνει κατευθείαν στο ebay.com για παράδειγμα ή .co.uk ή οπουδήποτε άλλο. Και πατάει ένα προϊόν. Παραγγείλει το προϊόν, προσγειώνεται στη σελίδα μου, το παραγγείλει από μένα, θα πούμε πώς γίνεται αυτό. Πώς βγαίνουν στους πελάτες. Πληρώνει μέσω PayPal και όχι τίποτα άλλο, δεν παίρνουμε λεφτά στην άκρη, στο λογαριασμό μας κάπου αλλού, αλλά μέσω PayPal. Όποιος δεν ξέρει τι σημαίνει PayPal, paypal.com, όλες οι πληροφορίες διαθέσιμες στο Google, είναι η μεγαλύτερη online βιβλιοθήκη. Είναι μια ηλεκτρονική τράπεζα, με λίγα λόγια. Που εκεί γίνεται η πληρωμή, από εκεί τα χρήματα μπαίνουν μετά στο λογαριασμό μας, θα κάνουμε ό,τι θέλουμε. Αλλά στην αρχή είναι δεσμευμένα για κάποιο καιρό, θα μιλήσουμε και γι' αυτό. Πληρώνομαστε λοιπόν στο PayPal, μας έρχεται ειδοποίηση στο email μας ότι συγχαρητήρια μόλις πούλησες το προϊόν σου, στο πελάτη σου. Πάμε λοιπόν εμείς στο Amazon.
Αν πουλάμε στην Αμερική, στο eBay.com, από το Amazon.com. Αν π.χ. είμαστε UK, στο Amazon UK και πουλάμε στο eBay UK. Δηλαδή, από το Amazon στο eBay της ίδιας χώρας που βρισκόμαστε. Και όχι από Κίνα, ούτε από αλλού. Θα πούμε και γιατί Amazon. Παραγγέλνουμε λοιπόν το ίδιο προϊόν που το έχουμε βρει φθηνότερα στο Amazon, με τα στοιχεία του πελάτη. Το Amazon έχει μια επιλογή στα προϊόντα του, στα FBA προϊόντα του, δηλαδή τα προϊόντα που είναι στις αποθήκες του Amazon και τα στέλνει το ίδιο το Amazon. Έχει ένα gift option, άρα το πατάμε και δεν πάνε χαρτιά με το πελάτη, τιμές κτλ. Το Amazon στέλνει το προϊόν με αξιόπιστο courier στον πελάτη μας. Ο πελάτης το παραλαμβάνει, είναι ευχαριστημένος, μας αφήνει ένα θετικό σχόλιο, θετικό feedback, όπως λέγεται, positive feedback στο eBay και εμείς παίρνουμε τα χρηματάκια μας. Απλά και όμορφα. Πριν, επειδή σίγουρα κάποιοι έχετε πάρα πολλές απορίες, θα τις λύσω στη συνέχεια όλες. Πάμε γρήγορα με ένα πολύ απλό παράδειγμα να σας δείξω πώς γίνεται αυτό και πώς δεκάδες, εκατοντάδες μέλη μας και χιλιάδες ανά τον κόσμο κερδίζουν χρήματα από αυτή την πάρα πολύ απλή επιχειρηματική online, 100% online δραστηριότητα. Είμαι λοιπόν στο Amazon. Πάω αυτή τη στιγμή στο Amazon και θα πατήσω να ξεκινήσω να βρω ένα προϊόν για να το εντοπίσω στο eBay φθηνότερα, ακριβότερα μάλλον στο eBay, και να το πουλήσω. Θα πατήσω μια λέξη όπως κάτι που πουλάει πάρα πολύ, ότι έχει να κάνει με την κουζίνα για παράδειγμα. Θα πατήσω τη λέξη δηλαδή kitchen, που είναι κουζίνα στα αγγλικά, και τη λέξη Amazon. Δηλαδή θα μου δείξει όλα τα προϊόντα κουζίνας που είναι μέσα στο Amazon. Enter. Μου βγάζει 832.440 αποτελέσματα σήμερα. Αύριο θα είναι μεγαλύτερος αριθμός. Λοιπόν, εδώ πέρα αριστερά έχει κατηγορίες. Θα πάω στην κατηγορία έχει movies, instant video, 34 άλλα departments. Πάω στην μεγαλύτερη κατηγορία που είναι έτσι relevant, που είναι σχετική, kitchen and dining. Πατάω πάνω και μου περιορίζει αμέσως τις επιλογές μου σε 267.000. Επειδή ξέρω ότι στην Αμερική πάνω από $35 το Amazon έχει δωρεάν μεταφορικά, μπορώ να πάω εδώ πέρα κάτω, αριστερά, κάπου έχει every τιμό να επιλέξω, εδώ πέρα λέει price. Θα βάλω πάνω από 35. 5. Go. Και θα μου βγάλει λοιπόν όλα τα προϊόντα πάνω από $35 σχετικά με κουζίνα που έχει το Amazon αυτή τη στιγμή στις αποθήκες του με δωρεάν μεταφορικά. Εδώ έχει φούρνους υποκυμάτων, πράγματα σχημά, ιστορίες, τοστιέρες, μίξερ. Θα πάρω σχετικά φθηνό προϊόν και ένα καλό προϊόν. Βλέπω π.χ. αυτό εδώ πέρα το τοστιέρα, η ωραία, το sandwich maker. Οι Αμερικάνοι έχουν τα πάντα, παιδιά, από φανταστείτε τι προϊόντα υπάρχουν στην Αμερική. Λοιπόν, με $39 είναι best seller, μου λέει εδώ πέρα, στα sandwich makers και έχει 312 reviews. Φανταστείτε, για να καταλάβετε πόσοι άνθρωποι το έχουν αγοράσει αυτό από το Amazon, ένας στους 10, το λιγότερο, μάλλον περισσότερο, αφήνει review. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή το έχουν αγοράσει αυτό το προϊόν πάνω από 3.000 άνθρωποι. Έξω και τα 300 και κάτι feedback. Πατάω πάνω το δω καλύτερα. Είναι αυτό το toaster. Παίρνω τον τίτλο όπως είναι. Πατάω copy, αντιγραφή. Πάω στο eBay, είναι στο ebay.com. Ήμουνα amazon.com. Πάω στο ebay.com, της ίδιας χώρας δηλαδή. Κάνω paste, επικόλληση, search. Και θα μου βγάλει πάρα πολλά αποτελέσματα. Βλέπω εδώ 40 results μου βγάζει. Αυτό είναι προϊόν, αυτό δεν είναι προϊόν το manual. Λοιπόν, μου βγάζει από $55, $48. Θυμηθείτε, εδώ έκανε $39 με δωρεάν μεταφορικά. Άρα ψάχνω κάποιον ο οποίος το πουλάει με προοπτική κέρδους. Τουλάχιστον $50. 48, 54, 45, 59, 57, 75. Το βλέπουν αυτό λέει του Watson, το βλέπουν ήδη δύο πελάτες ή κάτι άλλο. 67,5, 52, τα λοιπά, 52,5, 54. Βλέπω έχει πάρα πολλά αποτελέσματα. Θα πάω λοιπόν να βρω ένα ακριβό αποτέλεσμα. Θα πάω σε αυτό για παράδειγμα 59,99. Αυτός εδώ το πουλάει 62,5. Οκ, βλέπουμε έχει πάρα πολλές τιμές. Πατάω πάνω. Βλέπω λοιπόν έναν πολιτή, δεν έχει πουλήσει κάτι. Πουλάει το ίδιο προϊόν που είναι στο Amazon $40, $39, το πουλάει 62. Δεν έχει πουλήσει κάτι, αλλά βλέπω ότι αυτός ο άνθρωπος, ο GW και τα λοιπά, 2012, με 30 θετικά feedback από πελάτες, 96%, πουλάει κάτι ακριβότερα. Άρα θεωρώ ότι πουλάει και άλλα πράγματα ακριβότερα του Amazon. Πάω κατευθείαν εδώ που λέει See Other Items, να δω τι άλλα πουλάει και πάω ακριβώς εδώ πέρα κάτω αριστερά που λέει Sold Listings. Να δω λοιπόν τι έχει ήδη πουλήσει από χθες και πίσω. Και βλέπω εδώ πέρα έχει πουλήσει αυτό το κρεβατάκι, έχει πουλήσει αυτό το καρεκλάκι, έχει πουλήσει διάφορα πραγματάκια τα οποία από το λευκό φόντο που ψηφίζουν την τιμή του Amazon. Βλέπω κάποια πράγματα να τα έχει διπλοπουλήσει. Αυτό το καρεκλάκι π.χ. εδώ το κίτρινο. Οκ. Πατάω πάνω να το δω καλύτερα. Το πούλησε
22 Φεβρουαρίου, πριν από 3 μέρες δηλαδή, $55 στην Αμερική. Πάω να βρω κάτι σχετικό με το προϊόν, δηλαδή το τίτλο, το κωδικό, οτιδήποτε, να μπορώ να το βρω στο Amazon. Βλέπω πέρα Model CM41. Πατάω full description, bullet points, δεν βλέπω κάτι. Θα πάρω τον τίτλο του προϊόντος του eBay, όπως είναι λοιπόν. Αυτό το Chair Yellow Toddler's Toys Fish, είναι της Fisher, ok. Λοιπόν, πατάω αντιγραφή, πάω στο Amazon, πάω στο All Departments, κεντρική σελίδα, και θα δείτε πώς από μια τοστιέρα καταλήξαμε να βρούμε κάτι με κέρδος. Επικόλληση, go. Μου βγάζει διάφορα παιδικά καθισματάκια. Το δικό μου πρέπει να είναι αυτό εδώ. Λοιπόν, είναι ακριβώς το ίδιο. Ακριβώς το ίδιο. Κάνει $34.97 στο Amazon, αλλά με δωρεάν μεταφορικά πάνω από 35. Υπολογίστε γύρω στα $5-6. Ας το πούμε λοιπόν, αυτό έχει περίπου $40. Okay, $40 θα μου σκίσει αυτή τη στιγμή, πάνω κάτω να το αγοράσω από το Amazon. Αυτός εδώ πέρα το πούλησε 55. Το πούλησε $15 παραπάνω. Άρα έχει ένα margin, μια διαφορά κέρδους, έναν τζίρο, ας το πούμε στα ελληνικά, της τάξης των $15. Από μια παιδική καρέκλα για παιδάκια. Και να δούμε τι είναι ακριβώς για καρέκλα. Βλέπω εδώ πέρα η φωτογραφία, να την κάνω μεγέθυνση του eBay, να τη συγκρίνω. Είναι το κίτρινο καρεκλάκι με το χαμόγελο. Βλέπω εδώ πέρα, έχει τα νουμεράκια, έχει το καθισματάκι που ανήκει, μπλε ποδαράκια. Είναι ακριβώς ίδια. Okay. $34.97, είπαμε $40 χοντρικά εδώ στο Amazon, 55 στο eBay, $15 ο τζίρος. Δεν είναι το καθαρό κέρδος, θα μιλήσουμε σε λίγο ποιο είναι το καθαρό κέρδος. Πάνω εδώ τι άλλα πουλάει. Πάω πάλι πίσω στα πουλημένα αντικείμενα αυτού του πολιτή στο eBay, γιατί τώρα για να έχει πουλήσει κάτι το Amazon θα πουλάει και άλλα προϊόντα. Πάω πιο κάτω, έχει πουλήσει αυτό εδώ πέρα τα Fischler. Θα πάω εδώ και αυτό τι είναι αυτό, slow cooker, την ηλεκτρική συσκευή μαγειρέματος. Την πούλησε 9 του μήνα, πριν από 7 μέρες περίπου, $51.95. Ψάχνω να βρω κάτι σχετικό με τον τίτλο του προϊόντος. Βλέπω εδώ έχει model. Το βλέπετε που λέει ARC. Θα πάρω το model λοιπόν. Copy, αντιγραφή. Πάω εδώ στην κεντρική σελίδα του Amazon. Είμαι all departments. Όχι βίντεο. Paste. Go. Πρώτο αποτέλεσμα. Slow cooker. Είναι ο Aroma 20 Cup Cooked Digital Rice Cooker. Να δω τι περιγραφεί εδώ. Cooker 20 Cup Food Steamer, έχει αλλάξει εδώ τις λέξεις. OK, $51.95. 36 με δωρεάν μεταφορικά. Δηλαδή μας αφήνει ένα κέρδος 15 πάλι δολάρια. Μεικτό κέρδος. OK, εδώ είναι με δωρεάν μεταφορικά. OK, free shipping, πάνω από $35. Με δωρεάν μεταφορικά. Έχουμε λοιπόν εγώ και λέω το εξής. Δεν θα μας κουράσουμε πολλά παραδείγματα, απλά να καταλάβετε το concept. Λέω, αν κατάφερε ο JW HTCK 2012 με 30 θετικά feedback, υπολογίστε στο eBay περίπου 1 στους 5 πάνω κάτω αφήνει feedback. Άρα αυτός ο άνθρωπος έχει κάνει τουλάχιστον 100-150 πωλήσεις. OK, και έχει 96% feedback, άρα μια χαρά. Λοιπόν, είναι κάτι το οποίο δεν το ανακαλύψαμε σήμερα, είναι κάτι το οποίο δουλεύει. Λοιπόν, να δούμε ότι είναι ακριβώς το ίδιο. Αρώμα και το νούμερο 15 στη μέση, white rice κτλ. Βλέπω και εδώ, βλέπετε ίδια φωτογραφία. 15 έχει εδώ στην οθόνη κτλ. Λοιπόν, έχουμε εγώ και λέω το εξαφού, βρήκα το προϊόν, το βρήκα φθηνότερα, βρήκα ποιο είναι, πόσο κάνει και πώς θα μου στοιχήσει. Αν αυτό το πούλησε $51.95, αν έρθω εγώ μια καλύτερη τιμή, π.χ. $1 κάτω, με βάλω $50.99. Ακούγεται καλύτερο από $51.95. $50.99. Με έναν καλύτερο τίτλο. Με μια καλύτερη εικόνα. Και ίσως μια καλύτερη περιγραφή. Αν αυτός κατάφερε αποδεδειγμένα 9 Φλεβάρι πριν από 7 μέρες να πουλήσει αυτό το προϊόν και να τσεπώσει $15 μεικτό κέρδος, τζίρο. Θα πούμε ποιο είναι το κέρδος του σε λίγο. Δεν μπορώ κι εγώ με μια καλύτερη φωτογραφία, με ένα καλύτερο τίτλο και μια καλύτερη τιμή να πουλήσω κι εγώ 1, 2, 3, όσα θέλω. Σίγουρα μπορώ. Οπότε, τι κάνουμε, εκμεταλλευόμαστε την παρούσα ζήτηση. Δεν ψάχνουμε αν κάτι που μας αρέσει εμάς. Εγώ προσωπικά δεν χρησιμοποιώ αυτή τη συσκευή, δεν έχω χρησιμοποιήσει ποτέ με αυτή τη συσκευή. Αλλά βρήκα ότι αυτή τη συσκευή την αγοράζουν στην παρούσα φάση Αμερικάνοι πελάτες. Άρα θα τη βάλω προς πώληση. Είναι κάτι το οποίο έχει ζήτηση. Αποδεδειγμένα. Το βρήκα από το Amazon ότι ήταν hot item,
Μπήκα στο eBay και είδα ότι κάποιος το πουλάει με κέρδος. Άρα, γιατί να μην είμαι εγώ. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό πολύ εύκολα και πολύ γρήγορα. Σίγουρα υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα εκεί έξω. Αν κάποιος κάτσει ψάξει στο Google, θα βρει πάρα πολλά πράγματα. Αλλά, παιδιά, να ξέρετε κάτι. Δωρεάν δεν είναι τίποτα. Πολλές φορές έχω πληρώσει με το χρόνο μου, πάρα πολλές φορές έχω πληρώσει με χρήματα, ποτέ όμως τσάμπα. Okay. Λοιπόν, κάτι άλλο που πολλοί με ρωτάγατε και στις προηγούμενες ενημερώσεις. Γιατί να επιλέξω το Amazon, γιατί να το παραγγείλω από Κίνα που π.χ. μπορεί να κάνει ένα Yunchun, όχι το αρώμα, να κάνει $5. Λοιπόν, πολύ καλή ερώτηση. Πρώτον, είναι τα μεταφορικά. Πώς θα κάνει να πάει από την Κίνα στην Αμερική. Δεύτερον, είναι η αξιοπιστία. Εγώ το πράγμα το Amazon. Το Amazon είναι ένας γίγαντας. Το Amazon μόνο πέρυσι, έχω μια φωτογραφία εδώ, την έχω κρατήσει, που είναι πιο κάτω. Λοιπόν, το Amazon πέρυσι, το 2014, αυτή είναι επίσημη σελίδα από το blog του Forum, το site του Forum, του Fortune να πω. Okay. Όποιος θέλει ψάχνει το βρίσκει. Το Amazon πέρυσι, το 2014, έστειλε, κοιτάξτε τι λέει, έστειλε πάνω από 2 δις προϊόντα και διπλασίασε τα νούμερα του 2013. Μιλάμε για έναν γίγαντα. Το Amazon είναι αξιόπιστο, δεν παίζει με το όνομά του, εγγυάται ότι θα φτάσει στον πελάτη, με αξιόπιστο courier, αναλαμβάνει τις επιστροφές, πάρα πολύ σημαντικό. Φαντάζεστε να έχετε ένα προϊόν από Κίνα, επειδή η ιστορία κατευθυνόταν σε ένα Yunchun site, China, ξέρω εγώ, Hong Kong, πάει εκεί και λέει ο πελάτης, λυπάμαι, δεν μ' αρέσει, ή έφτασε σπασμένο. Θέλω ανταλλακτικό. Τι γίνεται, λοιπόν, για να μην ρίξει αυτή τη δυσάρεστη κατάσταση, πάρα πολλοί έχουν βρεθεί και έχουν πέσει παγίδα των dropshipping inventories, dropshipping κτλ. Ιστορία forms που τα πουλάνε με συνδρομές. Γι' αυτό δουλεύουμε με το Amazon που είναι ένας γίγαντας και είναι αξιόπιστος. Και θα κλείσω αυτή παράδειγμα μια ερώτηση, όπως έχω πει και σε μια άλλη ενημέρωση, που κάποιοι μου λέγανε για τα dropshipping inventories. Όσοι δεν καταλαβαίνετε τι λέω, δεν πειράζει, είναι για αυτούς που ασχολούνται ίσως λίγο παραπάνω. Όπως είπα, δεν ξέρω ποιος με ακούει αυτή τη στιγμή. Αν αυτά τα dropshipping inventories που είναι με συνδρομές, είτε μηνιαίες, 5, 10, $100 ή $1.000, 500 το χρόνο, αφού είναι τόσο καλά τα προϊόντα τους, τόσο αξιόπιστα και τόσο ωραία, γιατί δεν είναι public, δηλαδή δημόσια τα site τους, όπως το Amazon, να αγοράζει από εκεί οποιοδήποτε? Ερώτηση για σκέψη. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε και εμείς το πρόγραμμα μας ανταγωνιστικό και παράλληλα να απαντήσουμε σε κάποιες πολύ βασικές ερωτήσεις που και εγώ είχα στην αρχή. Νούμερο 1. Πώς εντοπίζω προϊόντα με κέρδος? Τι να πουλάω, με λίγα λόγια. Okay. Τι να πουλήσω? Ξεκίνησα, τι να πουλήσω. Λοιπόν, ένας τρόπος είναι αυτός που σας έδειξα. Όσοι το πιάσετε, θα το δείτε και στο replay πάλι, αν δεν το έχετε καταλάβει. Ένας άλλος τρόπος είναι μέσω της ομάδας μας και αυτό του group που έχουμε δημιουργήσει, αυτή του online κινήματος, του DS Domination, όπως λέγεται, αν το ψάξετε στο Google. Okay. Λοιπόν, τι γίνεται? Χρησιμοποιούμε μια πλατφόρμα στην ομάδα μας. Το DS Domination σημαίνει Dropshipping Domination. Θα κάνω login εδώ στο back office μου και θα πάω να χρησιμοποιήσω αμέσως τα εργαλεία που έχω διαθέσιμα. Εργαλεία τα οποία εκεί έξω κάποιοι θα πληρώνουν και πολύ ακριβά. Εμείς τα έχουμε όλα μέσα εδώ στο site μας. Okay. Είναι ένα εργαλείο το οποίο λέγεται Amazon Analysis Software, το οποίο τι κάνει με λίγα λόγια? Ψάχνει τα inventories του Amazon, δηλαδή search engine είναι, μηχανή αναζήτηση με λίγα λόγια, δεν συνδέεται με το Amazon, δεν affiliate ή κάτι άλλο, search engine είναι. Βάζω εδώ κατηγορία, π.χ. θα διαλέξω, έχω όλες τις κατηγορίες του Amazon, Home Garden Pets, εδώ διαλέγω αν θέλω υποκατηγορία, θα το αφήσω έτσι να τις ψάξει όλες, show image και θα πάρω σε μια λέξη όπως τι είδαμε πριν, π.χ. ότι πουλάνε οι cookers. Ωραία, λοιπόν, θα πάρω τη λέξη cooker και τη βάλω εδώ. Cooker, search. Αυτό θα ψάξει, θα σκανάρει όλες τις κατηγορίες του Amazon και θα μου βγάλει τα προϊόντα έτοιμα, προϊόντα που δεν είχα φανταστεί. Θα μου βγάλει το link για να πάω στο Amazon, να πάρω τη φωτογραφία, να πάρω τις περιγραφές μου, τα παρόλα. Παίρνει λίγα δευτερόλεπτα. Ίσως ότι έχουμε και λίγο αργή σύνδεση. Ευχαριστώ για την υπομονή σας προκαταβολικά. Είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, και εδώ μου βγάζει πρώτο. Πρώτο, μου βγάλει τα slow cookers. Λοιπόν, το συγκεκριμένο γιατί προφανώς είναι hot selling item. Λοιπόν, μπορώ εδώ πέρα να επιλέξω πάνω από $35, ώστε να έχω τώρα μεταφορικά. Εδώ μπορώ review να πατήσω πάνω από 4, άρα δηλαδή πάνω από 4 αστέρια. Και κοιτάξτε τι μου βγάζει. Μου βγάλε π.χ. εδώ μια χύτρα. Δεν έχω προτάσει να πουλήσω μια χύτρα. Μου βγάλε εδώ μια, τι είναι αυτό, ηλεκτρονικό μάτι. Για να π.χ. για στην εξοχή, άμα είσαι κάπου που δεν έχεις κουζίνα, ρε παιδί. Εδώ τι είναι αυτό, να φτιάξει rice cooker για ρύζι. Εδώ κάτι steamer. Καμία σημασία μαγείρεμα, τι είναι αυτό.
Aluminium heating element. Κάτι για να βγάζει ατμό. Καθαριστικό ίσως. Δηλαδή, μπορώ από εδώ πέρα κατευθείαν, πατάω πάνω εδώ στο link, με κάνει redirect στο Amazon. Βρέθηκα εδώ πέρα λοιπόν. Μπορώ να πάρω την φωτογραφία μου, μπορώ να πάρω την περιγραφή και να φτιάξω το listing μου στο eBay. Μάλιστα, μου λέει και εδώ πέρα σε τι τιμή να το πουλήσω για να έχω τουλάχιστον κέρδος. Τουλάχιστον $3 κέρδος. Π.χ. εδώ μου λέει ότι κάνει αυτή τη στιγμή 45,99. Εγώ πρέπει να το βάλω στο eBay, minimum profitable price, $56 για να έχω κέρδος. Πάρα πολύ όμορφα και ωραία. Ένα λοιπόν μεγαλείο αναζήτηση είναι αυτό. Και άλλα πολλά, αυτά είναι τα βασικά που σας δίνω, που μαθαίνουμε στην πλήρη εκπαίδευση στην ομάδα μας, Creative Domination. Μια άλλη ερώτηση είναι, πολύ καλή ερώτηση, που και εγώ το ξέρα, αν δεν βάλω το προϊόν, θα με βρουν οι πελάτες μου. Είναι πώς με βρίσκουν οι πελάτες. Σημειώστε το. Οι πελάτες στο eBay μας βρίσκουν με έναν και μόνο τρόπο. Από τον τίτλο μας. Τι λέξη κλειδιά θα βάλουμε στο eBay. Ένας πελάτης μπαίνει στο eBay και γράφει π.χ. Ας πούμε ότι έψαχνε να βρει αυτό το πράγμα που θέλαμε εδώ. Πού στο eBay. Αυτό το ηλεκτρονικό το cooker. Slow cooker όπως λέγεται. Τι θα πατήσει? Slow cooker. Άρα από παίρνω την κύρια λέξη κλειδί. Slow cooker. Θα πάω λοιπόν στο DS Domination, στο Search Engine, το Title Builder, να μου βγάλει καυτές λέξεις κλειδιά. Πάτω τα βασικά keywords, slow cooker, go. Και αυτή τη στιγμή τι κάνει αυτό το Search Engine, το keyword tool. Ψάχνει όλα τις καυτές λέξεις κλειδιά μέσα στο eBay που ψάχνουν οι πελάτες του eBay. Με λίγα λόγια. Ποια διαφορά αυτού από οταδήποτε άλλα εργαλεία, όπως είναι π.χ. της Google, για παράδειγμα, που κάνει τις διαφημίσεις στο keyword tool, όπως λέγεται, keyword planner. Οτιδήποτε άλλο υπάρχει εκεί έξω σε εργαλείο που έχει να κάνει με search engine, δηλαδή να βρίσκεις keywords, λέξεις κλειδιά. Πρώτον, οι λέξεις κλειδιά που έχει μέσα έχουν κάποιο ιστορικό, π.χ. 1 μήνα, 2 μήνες, 3 μήνες, δεν ξέρω και εγώ πόσο πάλι μπορεί να είναι αυτό το ιστορικό αναζήτηση που κάνουν οι χρήστες στο ίντερνετ, π.χ. στο Google. Δεύτερον, δεν είναι στοχευμένες. Εδώ ψάχνουμε λέξεις, καυτές λέξεις που αυτή τη στιγμή ψάχνουν πελάτες στο eBay. Π.χ. slow cooker ήταν η λέξη μου κλειδιά. Μου βγάζει τη λέξη pot. Η λέξη pot είναι, πώς το πούμε στα ελληνικά, είναι αυτό το κατσαρολάκι, ας το πούμε έτσι. Λοιπόν, quart. Quart είναι η μονάδα μέτρησης. Π.χ. εδώ πέρα μου λέει μονάδα μέτρησης, quart. Μου λέει 20 cups. Δεν μου λέει quart. Είναι κάτι σαν το λίτρο που λέμε εμείς. Είναι αμερικάνικη μονάδα μέτρησης. Μου βγάζει εδώ πέρα άλλες λέξεις όπως manual, programmable. Εδώ πέρα ο φίλος μας που πούλησε μία δεν βλέπω τη λέξη programmable, θα βάλω τη λέξη programmable για παράδειγμα. Τι άλλο, τη λέξη manual. Δεν έχει τη λέξη manual, θα βάλω τη λέξη manual μέσα. Τη λέξη cook, είχε τη λέξη cook. Βλέπω τη λέξη cooker, άλλο cook, άλλο cooker. Θα βάλω και τη λέξη cook στον τίτλο μου. Βλέπω τη λέξη silver. Κάποιοι δηλαδή ψάχνουν αντικείμενα silver, που να είναι ασημένια στην όψη. Βλέπω τη λέξη silver. Το έχει εδώ πέρα. Το έχει με κάθετος. Άλλο κάθετος, άλλο και τη λέξη. Άρα αυτομάτως φτιάχνω έναν ανταγωνιστικό τίτλο, ξέρω ότι πουλάει. Άρα αυτομάτως μου βρίσκουν και περισσότεροι πελάτες. Μια άλλη ερώτηση που ίσως κάνετε με τον ανταγωνισμό κορεσμό. Αυτή είναι πάρα πολύ ωραία ερώτηση. Όπως και άλλοι που με ρωτάνε, γιατί κάποιος να μπει στο eBay, να αγοράσει και δεν κάνει στο Amazon. Μία έτσι ερωτήσεις, θα απαντήσουμε. Τις έχω μαζέψει από την εμπειρία μου και από προηγούμενες ενημερώσεις που έχουμε κάνει. Τι είναι ο ανταγωνισμό κορεσμό? Θα σας απαντήσω με παραδείγματα. Θα πάω π.χ. στο Amazon. Αν υποθέσουμε ότι όλοι, με κάποιο μαγικό τρόπο, όλοι πουλάνε από το Amazon προϊόντα. Θα απαντήσω π.χ. ένα χρώμα. Θα απαντήσω τη λέξη blue. Blue και δίπλα τη λέξη Amazon. Δηλαδή τα μπλε προϊόντα που έχει αυτή τη στιγμή το Amazon στις αποθήκες του. Εντάξει, εδώ αποτέλεσματα. 3.248.000 αποτελέσματα. Πατάω τη λέξη red. Τη λέξη black. Add black. 2.600.000 αποτελέσματα. Πάτε όλα τα χρώματα. Βάλτε μια τέτοια λέξη. Λοιπόν, άρα αυτόματα βλέπουμε ότι έχουμε ένα τεράστιο κατάλογο. Φανταστείτε να έχετε ένα κατάστημα με λίγα πρακτικά. Μια τεράστια αποθήκη που λέγεται Amazon. Μέσα στην ομάδα μας, κάποιοι μου είχατε πει τι γίνεται άμα π.χ. αυτό βγει out of stock. Δηλαδή δεν πωλείται πλέον στο Amazon. Μέσα στην ομάδα μας έχουμε όλα τα εργαλεία. Τι γίνεται άμα αυτό βγει out of stock. Έχουμε ειδικά προγράμματα που το τσεκάρουν. Έχουμε τρόπους δικούς μας αναπτύξει που το ελέγχουν. Κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, το άλλο έχει να κάνει τα νούμερα. Το eBay, τα τελευταία νούμερα που είχαμε ψάξει, θυμάμαι σε μια άλλη ενημέρωση, το eBay αυτή τη στιγμή έχει πάνω από 140-145 εκατομμύρια ενεργά IDs, δηλαδή
eBayers, όπως λέμε. Άνθρωποι που έχουν ανοίξει λογαριασμό στο eBay για οποιοδήποτε λόγο. Για να πουλήσουν, για να αγοράσουν, δεν έχει σημασία. Οι πολιτές αυτή τη στιγμή είναι γύρω στα 4 εκατομμύρια ήταν οι πολιτές. Και όταν λέμε πολιτές, εννοούμε ανθρώπους οι οποίοι έχουν κάτι μεταχειρισμένο. Το iPhone είναι μεταχειρισμένο, το βάζω για πώληση στο eBay. Αυτό θεωρείται πολιτής αυτή τη στιγμή στο eBay. Αλλά ανθρώπους που πουλάνε επαγγελματικά στο eBay, τα νούμερα είναι πολύ μικρότερα. Αλλά και έτσι να είναι, μας μένουν άλλα 138-140 εκατομμύρια πελάτες. Και κάθε μέρα συνεχώς μεγαλώνει αυτό το νούμερο. Άρα, πρακτικά και 1 εκατομμύριο να μας να κάνουμε μια δουλειά, πάλι δεν υπάρχει ανταγωνισμός. Okay. Επιπλέον, όσοι ήδη έχετε ξεκινήσει και είστε ήδη στην ομάδα μας μέσα στο Pro και βλέπετε αυτή την ενημέρωση πάλι και μπράβο σας, είμαι στην Elite ομάδα μας, στο Elite Group μας. Έχουμε έξτρα προμηθευτές, έχουμε έξτρα πράγματα να αναπτύξουμε. Πουλάμε και στο Google, πουλάμε και σε άλλα site. Okay. Έχουμε αναπτύξει τρόπο να πουλάμε και στο ίδιο το Amazon μέσα. Αυτά συνέχεια. Εδώ μιλάμε για τη βασική αρχή. Πώς κάποιος ξεκινάει σήμερα, βάζει 5-10 αντικείμενα, αύριο μεθαύριο πληρώνεται. Απλά πράγματα. Δεν θα πούμε σήμερα στις τεχνικές δυσκολίες, οτιδήποτε μπορεί να μπερδέψει κάποιον. Βήμα-βήμα. Δεν πάμε από το δημοτικό στο μεταπτυχιακό. Υπάρχουν βήματα ενδιάμεσα. Λοιπόν, κάποια άλλη ερώτηση. Είναι γιατί κάποιος να μπει στο eBay να το αγοράσει αυτό και να μπει στο Amazon να το αγοράσει. Λοιπόν, πολύ καλή ερώτηση. Θα απαντήσω με ένα παράδειγμα. Όταν π.χ. πάει κάποιος στο Jumbo για να πάρει κουρτίνες για το σπίτι του. Μπαίνει μέσα στο Jumbo. Γιατί πάει στο Jumbo? Πάει στο Jumbo γιατί π.χ. κάνουν και λίγη διαφήμιση, ξέρω ότι θα βρει φθηνά προϊόντα. Μπαίνει στο Jumbo και λέει μια κουρτίνα κόκκινη. Τι θα κάνει? Θα φύγει από το Jumbo, θα πάει να δει στο μαγαζί γειτονιάς, να πάει στην άλλη πόλη, να πάει στη Θεσσαλονίκη αυτή να δει πώς την καλύτερη τιμή? Όχι. Μπαίνει στο Jumbo γιατί ξέρει ότι έχει καλύτερες τιμές, έχει φθηνά προϊόντα, θα το πάρει και θα έχει άμεση εξυπηρέτηση και θα πάει σπίτι του. Ξέρει τι περιμένει. Το ίδιο λοιπόν και στο eBay. Όλοι μπαίνουν στο eBay, ξέρει ότι έχει πάρα πολλά προϊόντα, έχει τα πάντα, στις καλύτερες τιμές, άμεση εξυπηρέτηση με προστασία του PayPal. Αυτός είναι λοιπόν ο λόγος. Το Amazon δεν έχει PayPal για παράδειγμα. Λοιπόν, μπαίνουν στο eBay γιατί ξέρουν ότι θα βρουν αυτό που ψάχνουν και σε μια καλή τιμή. Και φυσικά κάποιοι άνθρωποι μπορούν να κάνουν μια έρευνα αγοράς. 1 στους 100, 2 στους 100, ας πούμε 5 στους 100. Κάνουν μια έρευνα αγοράς. Έχουμε το υπόλοιπο 95% να ασχοληθούμε και να πουλήσουμε. Λοιπόν, το λύσαμε και αυτό. Κάτι άλλο. Τι γίνεται πολύ καλό. Με τις φωτογραφίες copyright. Πάρα πολλές φωτογραφίες, είτε έχουν watermarks πάνω, είτε έχουν πράγματα όπως π.χ. αυτή η φωτογραφία είναι. Μάλλον αυτή. Αυτή η φωτογραφία, εδώ πάω σε ένα τυχαίο πρόμο που βρήκα πριν. Ωραία. Αυτός ο αποχημωτής λοιπόν είναι μια φωτογραφία. Τι βλέπουμε, να πάτσω και zoom πάνω. Είναι μια φωτογραφία. Αυτή η φωτογραφία είναι του Amazon. Από το αποθήκευση εικόνας ως, τι λέω π.χ. τι είναι αυτό, juicer, και αποχημωτής, αποθήκευση. Αυτή τώρα που την αποθήκευσα από το Amazon. Αν την ανεβάσω όπως είναι στο eBay, αυτή η φωτογραφία έχει ένα ιστορικό. Βασικά είναι η ίδια φωτογραφία που έχει στο Amazon. Οπότε το να ανεβάσω εγώ την ίδια φωτογραφία που έχει στο Amazon, για το eBay δεν λέει κάτι. Αυτή η φωτογραφία υπάρχει ήδη στο Ιντερνετ, είναι ανεβασμένη από το Amazon και είναι από εκατομμύρια ίσως χρήστες, σε εκατομμύρια site blogs. Εγώ τι θα κάνω λοιπόν, εδώ έχει το Digital Domination πάλι, έχει ένα image cropper για ανθρώπους σαν εμένα που δεν ξέρουν HTML, που δεν ξέρουν τεχνική, δεν είναι προγραμματιστές, δεν ασχολούνται πολύ με το θέμα, δεν είναι σχεδιαστές, designers, δεν το έχουν σπουδάσει τέλος πάντων. Τι κάνει αυτό το προγραμματάκι? Ανεβάζουμε μια φωτογραφία, πατάμε submit, την ανεβάζει, loading, ανέβηκε, νάτι. Μπορούμε να την κόψουμε, αν είναι κάπου ένα watermark ή κάτι που δεν μας αρέσει. Να την κάνω όπως θέλω, πατάω crop, πάμε καλό μου, crop, να τη φωτογραφία μου λοιπόν, είναι έτοιμη, κομμένη, όπως θέλω εγώ, πατάω save as και πατάω π.χ. να γράψω τη λέξη juicer, να την έχω έτοιμη. Νέα αντικατάσταση και αυτομάτως έχω μια ολοκένουργια φωτογραφία που πρόκειται από τον υπολογιστή μου, από τη δικιά μου IP, τα τεχνικά πραγματάκια, έχει δικιά της ηλεκτρονική υπογραφή, δεν θα τα παραναλύσουμε, δεν είναι της ώρας. Με λίγα λόγια, έχω μια καινούργια φωτογραφία δικιά μου. Το eBay λατρεύει να βλέπει καινούριο περιεχόμενο. Άρα αυτό με ανεβάζει το πιο ψηλά στην αναζήτηση. Περισσότερα ψάχνετε στο Google, θα το αναλύσουμε σήμερα. Άρα αυτόματα είναι και προστατευμένος από θέματα φωτογραφίας. Και πάνω απ' όλα διαφοροποιούμε. Λοιπόν, αυτές ήταν λοιπόν οι πολύ βασικές απορίες. Τώρα, θα μου πείτε κάποιος γιατί να ξεκινήσω την ομάδα σας και γιατί να μην το κάνω μόνος μου. Ναι, ο καθένας μπορεί να το κάνει μόνος του. Αλλά είπαμε, είτε πληρώνεις τον χρόνο σου, είτε με τα χρήματα. Εγώ προσωπικά θέλω να πληρώνω για τη γνώση. Οπότε στην ομάδα μας δεν ξεκινάει οποιοδήποτε. Για να ξεκινήσει την ομάδα μας, κάποιος πρέπει να τον συστήσει. Είναι κλειστό group,
Το έχουμε φτιάξει με πάρα πολύ κόπο και υδρότα. Θέλουμε να το προστατεύσουμε και θέλουμε να συνεργαζόμαστε μόνο με ανθρώπους που θέλουν σοβαρά να το κάνουν αυτό. Είτε part-time για απλό ένα έξτρα εισόδημα, να πληρώσουν μια κάρτα, μια υποχρέωση, είτε για ανθρώπους σαν εμένα και κάποιους άλλους που είμαστε στο leadership της ομάδας αυτής και ασχολούμαστε σοβαρά και χτίζουμε καριέρες και χτίζουμε πραγματικά εισοδήματα. Που δεν τη ώρα, δεν θέλω να τρομάξω κανέναν. Λοιπόν, τι πρέπει να κάνει κάποιος? Πρέπει να πάρει ένα link σαν γι' αυτό. Είναι δηλαδή disdomination.com, sign up, ερωτηματικό edition και μετά το edition θα έχει το user ID του ανθρώπου που το συστήνει. Okay. Για να ξεκινήσει η πλατφόρμα μας δεν πληρώνει όλα αυτά, 497,99, 1.400, τίποτα από όλα αυτά δεν πληρώνει. Το μόνο να ξεκινήσει μαζί μας είναι $19,95 ο μήνας, είναι μηνιαία συνδρομή, για να μάθει πώς να έχει καθημερινά εισοδήματα στο πορτοφόλι του, στο eBay. Θα μου πει τώρα κάποιος, πρέπει να πληρώνω? Η απάντηση είναι όχι. Μπορεί ο καθένας να μπει αυτή τη στιγμή στο Google, να μπει στο YouTube, να ψάξει να βρει βιβλιογραφία, να τα κάνει όλα μόνος του. Γίνεται. Και οι άνθρωποι που ξεκινήσαν το Disdomination τα ανακαλύψανε. Εμείς, επειδή δεν θέλουμε να χάνουμε χρόνο και να ψαχνόμαστε, παίρνουμε τη γνώση έτοιμη. Συν την ελληνική υποστήριξη, που γι' αυτό δεν πληρώνει κανείς, που έχουμε στο group μας, στο Disdomination Greece and Cyprus. Μην το ψάξετε, δεν υπάρχει, είναι κλειστό, είναι secret group, είναι μόνο με πρόσκληση. Δεν γίνεται διαφορετικά. Όπως και με το Disdomination. 19 λοιπόν 95 ο μήνας. Μπαίνει κάποιος, ο οποίος λέει first name, γράφει το μικρό σου όνομα, μεσαίο αν έχεις, επώνυμο, το καλύτερο email, ένα email για να παίρνεις email και να πάρεις επιβεβαίωση της εγγραφής σου, ένα τηλέφωνο επικοινωνίας, τη διεύθυνση. Προσοχή, σημαντικό. Εδώ πέρα που λέει country, δεν είναι US, αν δεν μένουμε Αμερική, επιλέγουμε την χώρα που είμαστε. Π.χ. αν είμαστε στην Κύπρο, θα πατήσουμε π.χ. πόντο. Cyprus. Αν είμαστε Greece, αυτομάτως το state δεν υπάρχει. Δεν έχουμε state πολιτείες. Ελλάδα, Κύπρο, Γερμανία, οπουδήποτε και αν είναι κάποιος. Εδώ λέει στην πόλη του, το zip code, το postcode, τον ταχυδρομικό κωδικό. Πώς πληρώνουμε? Πληρώνουμε οποιαδήποτε κάρτα. American Express αν έχουμε Discover, συνήθως δεν έχουμε στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Mastercard ή Visa. Okay. Και αυτοί που είναι για το ATM δεν έγιναν credit card, πιστωτική, οποιαδήποτε κάρτα ή prepaid, ξέρω εγώ. Εγώ προσωπικά χρησιμοποιώ τη Visa που έχω και το ATM και είναι συνδεμένη με το λογαριασμό μου. Λοιπόν, βάζω card number, το αριθμό της κάρτας, όνομα στην καταχρέωση, επώνυμο καταχρέωσης, ημερομηνία λήξης, το CVC είναι ο τριψήφιος αριθμός ασφαλείας πίσω, όπως ακριβώς κάνουμε με ασφάλεια οι ηλεκτρονικές αγορές. Agree, buy now. Επόμενο βήμα και πάρα πολύ σημαντικό, μιλάω άμεσα με τον άνθρωπο που μου έδωσε αυτή την ενημέρωση, ή αν το βλέπω σε replay ή μέσα σε ένα blog ή μέσα στο YouTube, οπουδήποτε θα υπάρχει κάπου ένα link. Μιλάω με τον άνθρωπο που κάνει την εγγραφή μου. Αν δεν υπάρχει το link αυτό σε αυτήν την εγγραφή, δεν υπάρχει πουθενά στην περιγραφή του YouTube ή του βίντεο ή οπουδήποτε αλλού. Μιλάω με τον άνθρωπο που θα μου το δώσει και αφού κάνουμε την εγγραφή μας, πάμε στο DS Domination. Πού είμαστε από το DS Domination, που έχουμε κάνει την εγγραφή μας μέσα. Στην κεντρική σελίδα πάνω, εδώ πέρα, έχει τα στοιχεία μας. Okay, κάνουμε ένα print screen, μια φωτογραφία δηλαδή αυτή ότι κάναμε την εγγραφή μας, ότι είμαστε στο pro status, εδώ που λέει pro status είναι active. Okay. Το στέλνουμε στον άνθρωπο που μας μίλησε για να μας προσθέσει στην ομάδα μας, στην ελληνική μας ομάδα, Disdomination Greece and Cyprus, να ξεκινήσουμε και να βγάλουμε και εμείς τα πρώτα μας χρήματα. Το ωραίο είναι ότι δεν έχει τελειωμό. Okay, το ωραίο δεν έχει τελειωμό. Και σε αυτά τα τελευταία 5 λεπτά, πριν δώσω λίγο χρόνο για απορίες, θα σας μιλήσω με τέτοια παραδείγματα. Γιατί καλό να κερδίζεις 5-10 δολάρια, 5-10 λίρες αναπώληση, αλλά γιατί να το κάνεις πιο επαγγελματικά. Σε πρώτη φάση, λοιπόν, κάποιος, στις πρώτες εβδομάδες, στον πρώτο μήνα, αν θέλετε, μαθαίνει, αν δεν ξέρει κιόλας, πώς να βγάλει τα πρώτα του χρήματα. 5, 10, 50, 100, 200, 500 δολάρια το μήνα ή λίρες. Okay. Κάποιοι που με ακούτε, ίσως ήδη πουλάτε στο eBay. Οπότε θα μάθετε στην ομάδα μας και στην elite ομάδα μας πώς να έχετε μεγαλύτερα κέρδη. Όπως αυτά. Εδώ είναι κάτι που είχαμε πουλήσει στις αρχές μας, όταν ξεκινήσαμε στο Amazon, στο eBay μάλλον. Από το Amazon έκανε 87 λίρες, το πουλήσαμε 140. Ήταν στο eBay UK αυτή η πώληση. Πάω πιο κάτω. Εδώ είναι φωτογραφία από το κινητό. Κάτι που το αγοράσαμε μετά από το Amazon 137,94, το πουλήσαμε 199,99. 32 λίρες κέρδος στην πώληση. Εδώ κάτι το οποίο το κάναμε μέσα από το eBay, βρήκαμε ένα μαγαζί στο eBay μέσα και πουλήσαμε ένα προϊόν στο eBay. Από 61 λίρες το πουλήσαμε 110 λίρες. Okay, 32 δολάρια κέρδος. Εδώ κάτι στην Αμερική, και είναι το πιο ωραίο. Το πουλήσαμε από 322 δολάρια που έκανε στην Αμερική, το πουλήσαμε 538, 200 δολάρια πάνω. Okay, και αυτό μας έφερε ένα κέρδος 116 δολάρια. Εδώ κάτι άλλο που το πουλήσαμε διπλάσια τιμή, από 200 δολάρια που έκανε 199, το πουλήσαμε 400. 399, 93 δολάρια κέρδος.
Λοιπόν, με αφορμή αυτό να μιλήσουμε λέγαμε πώς υπολογίζεται και το κέρδος στο eBay. Μιας και το ξέρω, το αφήνω πάντα το τελευταίο και το ξεχνάω. Λοιπόν, είμαι εδώ. Okay. Με κάνω μεγαλύτερα γράμματα και κόκκινα. Θα βάλω μαύρα. Okay. Λοιπόν, πώς υπολογίζεται το κέρδος στο eBay. Το κέρδος μας τι είναι? Είναι η τιμή πώλησης στο eBay μείον φυσικά την τιμή αγοράς στο Amazon, okay. Μείον χοντρικά, αν πουλάμε στην Αμερική, περίπου ένα 17%. Γιατί λέω 17% βόλα αστεράκι εδώ πέρα. Okay. Το eBay και το Amazon, ναι, μας αγαπάνε γιατί πουλάμε, αλλά πρέπει και θα πρέπει να πληρωθούν. Το eBay μας χρεώνει ένα insertion fee, δηλαδή κάθε φορά που μια κοιλία μας χρεώνει περίπου 30-35 cent ή πένες αν είμαστε στην Αγγλία. Okay. Και ένα 10%, οπότε πούμε εδώ το αστεράκι τι σημαίνει, είναι τα eBay fees, το οποίο είναι περίπου ένα 10% στην τιμή πώλησης. Μέχρι τόσο περίπου. Okay. Σε άλλες κατηγορίες είναι φθηνότερα, είναι 5-6%. Είναι επίσης τα PayPal fees. Το PayPal, για την προστασία που μας προσφέρει για τις υπηρεσίες του και φυσικά επειδή το υποχρεώνει μας το eBay να χρησιμοποιούμε το PayPal, αλλά και η δικιά μας ασφάλεια, το PayPal εγγυάται ότι ο πελάτης θα πάρει το προϊόν του και ότι ο πολιτής θα πάρει τα χρήματά του. Okay. Αν πες δηλαδή σε έναν πελάτη που δεν είναι τόσο καλός, είσαι προστατευμένος. Αν πάλι εσύ αγοράζεις και χρησιμοποιείς το PayPal και πες σε έναν πολιτή που δεν είναι καλός, πάλι είσαι καλυμμένος. Αυτό για το PayPal. Το PayPal λοιπόν χοντρικά παίρνει ένα 3,5%. Είναι 3,4 συν 50 cents ή πένες ανασυναλλαγή. Ένα 3,5%. Είμαστε περίπου στο 13,5 εδώ πέρα. Γιατί είπα 17? Γιατί στην Αμερική έχουμε και το λεγόμενο state tax. Στην Αμερική, όταν ένα πλέον μπαίνει σε μια πολιτεία, πήγε στην Καλιφόρνια ή στο Κάνσας ή οπουδήποτε άλλο, τέλος πάντων, στο Μιζούρι, πληρώνουμε φόρο πολιτείας. Το οποίο μπορεί να είναι από 2-3% μέχρι και 8-9%. Οπότε χοντρικά λέμε ένα 17% για να είμαστε πάντα μέσα. 4 στις 10 φορές το Amazon θα μας χρεώσει φόρο πολιτείας. Okay. Όσοι πουλάτε ήδη και κάνετε ήδη αυτή τη δουλειά στην ομάδα μας, πήγαινε άμεσα στο Elite Group μας να μάθετε πώς να το εξοικονομείτε αυτό το κόστος. Τουλάχιστον το state tax και τα υπόλοιπα. Okay. Μέσω των cash backs. Παίρνουμε χρήματα σε κάθε αγορά που κάνουμε και στο Amazon. Αλλά αυτά δεν είναι για την αρχή, είναι σε μεταγενέστερο στάδιο. Είναι κοντά στο Λύκειο. Προς το μεταπτυχιακό, προς το πανεπιστήμιο να πω. Λοιπόν, οπότε χοντρικά αυτό είναι το κέρδος μας. Okay. Για παράδειγμα, στο αποτέλεσμα που βρήκαμε πριν το slow cooker εδώ, αν βγάλαμε $15 με το κέρδος, αφαίρουμε περίπου $7, $6 που είναι τα fees που θα πληρώσουμε σε PayPal, eBay κτλ. Και μας μένουν $8 πάνω σε χάρη κέρδος. Okay. Τόσο απλά και όμορφα. Καθαρτίζει. Λοιπόν, τι άλλο, αυτό πρέπει να φύγει. Λοιπόν, τι άλλο πρέπει να πούμε εδώ. Νομίζω τα καλύψαμε όλα. eBay, PayPal fees, είμαστε πανέτοιμοι. Εδώ στα τελευταία, λοιπόν, 3 λεπτά μόνο, θα μου κάνετε απορίες. Στη σελίδα που βλέπετε αυτή τη στιγμή και υπάρχει live το βίντεο, ακριβώς από κάτω έχει ένα Facebook chat, ένα post chat. Εκεί πέρα μπορείτε να μου κάνετε τώρα και μόνο εκεί παρακαλώ τις απορίες σας. Σε 1 λεπτό θα τις δω, να τις απαντήσουμε πάρα πολύ γρήγορα. Θα σταματήσω την κοινή χρήση οθόνης. Okay. Περιμένω λοιπόν από όλους τους παρευρισκόμενους, βλέπω είμαστε πάνω από 30-35 άτομα. Okay. Όσοι το βλέπετε σε replay, μιλήστε με τον άνθρωπο που έχει δημοσιοποιήσει αυτό το βίντεο, να σας καθοδηγήσει για ό,τι απορίες έχετε. Περιμένω λοιπόν τις απορίες, σε 1 λεπτό να τις απαντήσω. Ωραία. Κάποιοι με ρωτάγατε για το PayPal κτλ. Ναι, είναι κάτι που πρέπει να το πούμε γι' αυτό. Λοιπόν, τι γίνεται αν είμαστε νέοι πολιτές στο eBay και δεν έχουμε ξαναπουλήσει ποτέ στη ζωή μας και έχουμε καινούριο PayPal. Λοιπόν, μισό λεπτό για να ανοίξω ένα νέο document. Βάλουμε το μας στο Word. Εδώ λοιπόν, να κάνω πάλι κοινή χρήση οθόνης.
νύχτης. Πρέπει να είμαστε ωραία, 13. Οκ. Λοιπόν, πάμε λοιπόν στο πώς δουλεύει. Λοιπόν, το PayPal. Τι γίνεται. Okay. Λοιπόν, αν είμαστε νέοι πελάτες, νέοι πολιτές στο eBay, το PayPal για 21 μέρες μας δεσμεύει τα χρήματά μας. Δηλαδή, π.χ. πληρωθήκαμε πριν $50. Okay. Αυτά τα $50 που πουλήσαμε πριν τη συσκευή από το Amazon, στο eBay που την πουλήσαμε, τα $50 δικά μας είναι. Απλά το PayPal για 21 μέρες μας τα δεσμεύει. Γιατί είμαστε νέοι πολίτες. Δεν ξέρει ποιοι είμαστε, δεν ξέρει αν είμαστε αξιόπιστοι, δεν έχουμε κάνει ιστορικό ίσως μεγάλο. Οπότε για 21 μέρες μας τα κρατάει. Για πόσο διάστημα? Μας πήρε λίγες εβδομάδες. Σε άλλους πήρε 2-3 μήνες. Παραπάνω δεν παίρνει. Αν ακολουθήσετε τις οδηγίες της ομάδας μας και χτίσετε γρήγορα ιστορικό πωλήσεων, έχετε άμεσα instant payments, άμεσες πληρωμές. Οπότε τι γίνεται? Με το που δω την πληρωμή, πάω στο Amazon, πληρώνω τα δικά μου χρήματα, τις παραγγελίες των πελατών μου. Με το που φύγει η παραγγελία, πάω στο PayPal και βάζω το tracking number. Είναι ένα μακρινό που λέει UPS και θα λέει και 5-10 ψηφία για παράδειγμα. Θα λέει FedEx ή Royal Mail, USPS κτλ. Γνωστές εταιρείες, Courier κτλ. Ή Royal Mail και οτιδήποτε άλλο. Και άμεσα το PayPal, λίγες μέρες νωρίτερα, στις 18 μέρες, στις 15 μέρες, στις 19 μέρες, μας τα απελευθερώνει. Και πάλι δικά μας είναι. Δεν πάνε πουθενά. Ούτως ή άλλως, όλες τις δουλειές του κόσμου, μια φορά το μήνα πληρωνόμαστε. Business κάνουμε εδώ πέρα, πραγματική επιχείρηση, με χρήματα, με πελάτες, σοβαρά και όμορφα. Αν κάποιος δυσκολεύεται, ας πουλάει φτηνότερα αντικείμενα των 10, 20, 30 δολαρίων και πάλι μπορεί να έχει 2, 3, 5 δολάρια οι λίρες αναπώληση. Δεν τρέχει κάτι. Αυτό που πρέπει κάποιος να κάνει στην αρχή είναι να μπει στην ομάδα μας, να γραφτεί, να ξεκινήσει, να μάθει βήμα-βήμα πώς κάνει λογαριασμό, πώς δουλεύει, τα πάντα. Όλα είναι μέσω της Domination, είναι με βίντεο 5 λεπτά, 7 λεπτά το πολύ, 8 λεπτά. Για παράδειγμα, πάω τώρα στο DS Domination. Όχι εδώ. Λοιπόν, DS Domination, πάω εδώ πέρα που λέει Pro, έχει τα modules έτοιμα, βιντεάκια βήμα-βήμα τι κάνω. Π.χ. μου δείχνει για παράδειγμα πώς να φτιάξουν το τίτλο μου. Πατάω πάνω στο βίντεο και μου έχει με share screen βήμα-βήμα, να κλείσω τον ήχο, βήμα-βήμα, πώς να φτιάξω τον τίτλο μου στο eBay. Δηλαδή, τι λέξη να βάλω, τι να επιλέξω, τι να προσέξω. Βλέπετε, είναι στο eBay αυτή τη στιγμή και μιλάει κάποιος. Είναι 9-10 λεπτά βιντεάκι. Βήμα-βήμα, λοιπόν, τι πρέπει να κάνω, τι δεν πρέπει. Τι πρέπει να πουλάω, τι δεν πρέπει. Τι δεν πρέπει. Πώς θα φτιάχνω τον τίτλο μου, πώς θα φτιάχνω τη φωτογραφία μου, πώς θα φτιάχνω τα χαρακτηριστικά του προϊόντος να είναι πιο προσβάσιμα στους πελάτες, πιο όμορφα. Τι πρέπει να κάνω την υπεγραφή μου. Ένα ρεζουμέ. Να τσεκάρω ότι όλα είναι ωραία. Φυσικά, όπως καταλαβαίνετε, είναι στα αγγλικά. Αυτό δεν το είπα γιατί το θεωρώ εξυπακούεται. Κάνουμε international business. Συνεργαζόμαστε με εταιρείες κολοσσού όπως το eBay, το PayPal. Πουλάμε σε ανθρώπους που δεν μιλάνε ελληνικά. Μιλάνε προφανώς αγγλικά για να μπαίνουν στο eBay.com ή στο eBay UK για παράδειγμα. Και είναι στο Amazon. Οπότε αγγλικά σε έναν απλό βαθμό να μιλάμε, να κατανοούμε, όχι μόνο να κάνουμε την εκπαίδευση, για να επιβιώσουμε στην αγορά. Τα χρειαζόμαστε. Αν δεν ξέρουμε, έχουμε έναν κολλητό, ένα φίλο ή την οικογένεια που ξέρει αγγλικά να το δουλέψουμε μαζί. Φυσικά, εξυπακούεται για να κάνουμε business πρέπει να είμαστε ενήλικοι, άνω των 18. Αλλιώς δεν γίνεται. Παρ' όλα αυτά, έχουμε πάρα πολλές οικογένειες όπου δουλεύει η μαμά, μπαμπάς ή ο αδερφός και δουλεύει μαζί και όλη η οικογένεια, τα παιδιά και βοηθάνε, όπως κάνουμε στις οικογενειακές επιχειρήσεις. Λοιπόν, με αυτά και με αυτά νομίζω έχουμε κλείσει. Απάντησα και στην ερώτηση αυτή τι γίνεται με το PayPal. Να δούμε αν έχουμε κάποια τελευταία απορία. Είδα κάποιες για τους απορρίουλες. Να κάνω refresh. Είμαστε πανέτοιμοι. Λοιπόν, ωραία, τέλεια. Όσοι λοιπόν το έχετε δει σοβαρά και όσοι το έχετε δει σοβαρά, είστε πάρα πολύ τυχεροί. Και ειδικά όσοι έχετε ξεκινήσει σήμερα που είχαμε πάρα πολλά νέα μέλη στην ομάδα μας. Γιατί σε λίγες ώρες από τώρα, συγκεκριμένα σε 29 λεπτά, στις 9 και 4, θα έχουμε την επόμενη live εκπαίδευση για προ-μέλη. Θα έχουμε την επόμενη εκπαίδευση για προ-μέλη, όπου θα δούμε βήμα-βήμα στην ομάδα μας, με παραπάνω λεπτομέρειες που δεν θα καλύψουμε σε 45 λεπτά, πώς να έχουμε αποτελέσματα σαν και αυτά. Εδώ ένα post που είχαμε κάνει στην αρχή της ομάδας, όταν είχαμε ξεκινήσει, τον Δεκέμβρη πέρσι, πάω στα πιο πρόσφατα αποτελέσματα. Εδώ πέρα ο Νίκος Κρομίδας, 132 ευρώ κέρδος στο eBay. Τιμή πώληση $750, τιμή αγοράς $457, $130 στην τσέπη σε μία πώληση. Εδώ πέρα ο Γρηγόρης Κλαβούνος, 10 λίρες σε ένα κέρδος. Πώληση 46,5, αγορά μετά στο Amazon 31,5. Πάω σε πιο πρόσφατα.
Όπως βλέπετε, δεν είμαστε μόνοι που το κάνουμε αυτό. Έχουμε πάρα πολλά άτομα, δεκάδες άτομα στην ομάδα μας και αυτά δεν είναι μόνο τα ελληνικά αποτελέσματα που βλέπετε, αλλά είναι και international αποτελέσματα σε όλο τον κόσμο. Απλά για την ομάδα μας μιλάμε με δικά μας αποτελέσματα. Ο Γιώργος Πέτρογλου, μετά από 3 μήνες και κάτι μέρες του DSD, με την Αργία του κυνηγά 3 χρόνια κτλ. Σεπτέμβριο, 320 ευρώ καθαρό κέρδος. Και τον Οκτώβριο, 437. Okay. Πρώην άνεργος. Πιο κάτω, πιο πρόσφατα αποτελέσματα Γενάρη, η Μαρία, δεύτερη πώληση σε 2 μέρες και ένα θετικό feedback από πελάτη. Πάω στα τελευταία αποτελέσματα κάτω-κάτω. Πρώτη πώληση, 19 Φλεβάρι, έβαλα το listing στις 14.03 ώρα Ελλάδος και πουλήθηκε 15.45. Μία μισή ώρα μετά περίπου πουλήθηκε 18 λίρες το προϊόν, το πρώτο προϊόν. Ο Θοδωρής πριν 9 ώρες, ο Θοδωρής Σκούρης, 7 πωλήσεις μέσα σε 3 μέρες με 50 αντικείμενα ανεβασμένα, μόλις που ξεκίνησε. 7 πωλήσεις. Ο Σταύρος με 50 αντικείμενα και ουσιαστικά στον δεύτερο μήνα στην ομάδα έχω καθημερινές πωλήσεις, 31 πωλήσεις έως σήμερα για το Φεβρουάριο που προχωράμε. Οπότε το πρόγραμμα που πρέπει να κάνετε είναι να πάτε στη φόρμα εγγραφής, μιλήστε με τον άνθρωπο που σας έχει καλέσει για την ενημέρωση, κάντε την εγγραφή σας, πήγαινε κάτω, όπως πάμε στην πλήρωση στοιχεία σας, buy now, μιλήστε του και μετά να μπείτε στην ομάδα μας. Αν προλάβετε σήμερα, έχετε 22 λεπτά ακόμα. Okay. Γιατί σε λίγες ώρες, σε 25 λεπτά από τώρα, θα κάνουμε την προ-ενημέρωσή μας για τα προ-μέλη μας, ώστε να έχετε αποτελέσματα σαν και αυτά. Από μένα λοιπόν και την ομάδα μας DS Denomination Greece and Cyprus, σας καληνυχτώ. Δεν ξέρω αν είστε στην Ευρώπη ή κάπου αλλού. Οπότε καλή συνέχεια, πολλά φιλιά, καλές πωλήσεις. Τα λέμε σύντομα στην ομάδα μας DS Denomination Greece and Cyprus. Γεια χαρά.